Αυτές είναι λεπτές βέρκες και δεν χρειάζονται πολύ θέρμανση. Για να ξεκινήσεις μια έρευνα σε ένα σημείο, πρώτα πρέπει να αξιολογήσεις οπτικά την επιφάνεια του εδάφους για τις συνθήκες ορυχτών και μεταλλευμάτων που υπάρχουν. Σε δεύτερη φάση πρέπει να γίνει μια ραδοσκοπική έρευνα για τον εντοπισμό των εκπομπών από τα μέταλλα ενδιαφέρον, αλλά και για τα υπόλοιπα στοιχεία που υπάρχουν παράλληλα. Αντίχειρες. Βραχύκλωμα. Τώρα μπήκαμε στη θέση αναζήτηση. Η συλλογή όλων των εδαφικών στοιχείων θα μας βοηθήσει αρκετά στο να καταλάβουμε τα σημεία πηγών εκπομπών από τα επιθυμητά μέταλλα. Μέσω των τεχνικών της ραδοσκοπίας μπορούμε να περιορίσουμε μια μεγάλη έκταση και να εστιάσουμε σε συγκεκριμένα στοιχεία που θα υπάρχουν εκπομπές. Η ραδοσκοπία είναι μια αλάνθαστη τεχνική αναζήτησης εντοπισμού από αρχαιοτάτους χρόνους και χρησιμοποιείται ως και σήμερα με εκπληκτικά αποτελέσματα. Αρκεί οι χειριστές να χρησιμοποιούν σωστές τεχνικές και το σωστό ραδοσκοπικό όργανο βέβαια. Έχει πέσει καλό μόνο. Στο ίδιο σημείο. Στο ίδιο σημείο είναι εδώ. Στο ίδιο σημείο. Εδώ με φέρνει, αλλά θέλουμε να δούμε και τι είναι τώρα αυτό. Φτάσαμε εδώ. Και δες το σημείο που σταυρώνει στο στήθος. Πάμε. Βλέπεις το λέιζερ. Στη συνέχεια, για να προχωρήσει η έρευνα σε ένα επόμενο βήμα, απαραίτητο είναι και η χρήση των ανιχνευτών αποστάσεων. Ίσως για κάποιους λίγους οι ανιχνευτές αποστάσεων να μην είναι στην επιλογή τους, γιατί λαθασμένα πιστεύουν ότι δεν λαμβάνουν ξεκάθαρες ενδείξεις. Όμως η πραγματικότητα είναι ότι αν δεν γίνει χρήση ανιχνευτών αποστάσεων, θα είναι αδύνατον κάποιος να καλύψει μια μεγάλη έκταση με έναν ανιχνευτή τοπικό. Κοίταξε, εδώ το λέιζερ σε αυτή την κατεύθυνση και είναι η κατεύθυνση που είχαμε πιάσει από πάνω. Κοίτα, όταν το γυρνάω από εδώ, περίμενε, δεν χάνεται τώρα, τέλος το λέιζερ. Δεν υπάρχει λέιζερ. Με το που το φέρω από εδώ, δηλαδή άρα γιατί μας λέει εδώ, τα σήματα όλα βρίσκονται από εδώ και κάτω. Αλλά να δούμε τι σήματα είναι αυτά τώρα. Και επειδή είναι και η θερμοκρασία λίγο απαγορευτική, οι ανιχνευτές αποστάσεων είναι ένα εργαλείο που μπορεί να οδηγήσει το χειριστή κοντά στα σημεία εκπομπών των μετάλλων που επιθυμεί, ώστε τότε ο ερευνητής να δουλέψει με τοπικούς ανιχνευτές και να εντοπίσει το ακριβές σημείο. Οι απόψεις για τους ανιχνευτές αποστάσεων ποικίλουν, διότι και το επίπεδο των ερευνητών ποικίλει.
Υπάρχουν στο χόμπι πολλές κατηγορίες ανθρώπων. Επαγγελματίες, ερασιτέχνες, παρατηρητές, ακόλουθοι κλπ. Ο καθένας ανάλογα το επίπεδο των γνώσεων του πάνω σε πραγματικές έρευνες μπορεί να βγάλει το δικό του συμπέρασμα. Κοίτα εδώ ξεκινάει. Να το. Από εδώ ξεκινάει. Αλλάζει ο ήχος. Και σου λέει ότι είναι εδώ. Τώρα πρέπει να το δούμε πού είναι αυτό. Κατά την προσωπική μου άποψη, καμία σοβαρή επαγγελματική έρευνα δεν μπορεί να γίνει σωστά χωρίς ένα σωστό και αξιόπιστο ανιχνευτή αποστάσεων, όπως και χωρίς ραδιοσκοπικά όργανα. Γενικά, για μια σοβαρή έρευνα χρειάζονται όλες οι κατηγορίες των ανιχνευτών. Γι' αυτό το λόγο, σε όλες τις έρευνές μου χρησιμοποιώ όλων των τύπων των ανιχνευτών. Και στο τέλος της έρευνας αξιολογώ όλες τις ενδείξεις των ανιχνευτών για να προσδιορίσω το ακριβές σημείο που βρίσκεται ο θαμμένος επιθυμητός στόχος. Τίποτα δεν αφήνω στην τύχη και υπολογίζω την κάθε ένδειξη. Με τις ταυτόχρονες τεχνικές εξασφαλίζω το μηδενισμό του κάθε πιθανού λάθους. Καμία έρευνα δεν είναι απλή και σε κάθε περίπτωση χρειάζεται πολλή δουλειά για να φτάσουμε στο αποτέλεσμα. Εδώ αλλάζει και ήχος. Πού κάνει. Αλλά είναι τεράστια έκταση εδώ. Είναι τόσο μεγάλη εδώ. Τι θα κάνω τώρα για να δω. Πάμε και λίγο από πάνω να δούμε. Γενικά είμαστε σε μια κατάσταση εκπομπών τώρα. Δηλαδή αυτό το σημείο εδώ, κοίταξε, εδώ δεν έχει λέιζερ, τίποτα. Οπότε σημαίνει ότι εδώ δεν πιάνει κάτι. Κοίτα από εδώ, κοίτα εδώ χάνεται, βλέπεις μπροστά. Και ξεκινάει, κοίταξε, τι ακτίνα μας δίνει. Σου λέει ότι από εδώ, εδώ πια αρχίζει και πιάνει εκπομπές. Και τώρα από εδώ πρέπει να προσέξουμε πού είναι ο ταλαντωτής. Να βάλουμε ίσια το μηχάνημα. Κοίτα και τα φώτα πάνω, έτσι. Δηλαδή, κοίτα τώρα, σβήνει. Ανάβει. Αρχίζει και πιάνει εκπομπές. Αρχίζει και πιάνει εκπομπές. Αλλά επειδή η θερμοκρασία τώρα είναι τελείως απαγορευτική, δεν ξέρει το μηχάνημα πού ακριβώς είναι σε αυτή την έκταση. Κοίτα, το λέιζερ. Κοίτα που θα σταματήσει, τι ακτίνα μας δίνει. Άρα, εδώ σταμάτησε. Κοίτα εδώ. Από εδώ. Σου λέει από εδώ. Εδώ στο δέντρο. Κοίτα, χάνεται. Στην ουσία σου προσδιορίζει από εδώ, εκεί που βγάλαμε τις βέργες. Από εδώ και κάτω, αυτή η ακτίνα σου δείχνει. Νάτι. Εδώ μου τη βγάζει συνέχεια. Βλέπεις. Εδώ συνέχεια. Πρέπει να δούμε τώρα που σταματάει. Βλέπεις τι χάνει εδώ, κοίτα εδώ. Γιατί το έχουμε βάλει για γκολ τώρα. Μόνο γκολ. Όλες τις γάμου ενδείξεις είναι από εδώ. Τώρα θα κάνουμε κάτι άλλο πιο... Αφού έχουμε τελειώσει τις μετρήσεις με ανιχνευτές και ραδιοσκοπικά απόστασης, το τελευταίο βήμα είναι να δουλέψουμε τοπικούς ανιχνευτές για να προσδιορίσουμε με ακρίβεια το σημείο που είναι πιθανά τα κρυμμένα αντικείμενα. Ένας τοπικός δίσκος ή ένα μαγνητόμετρο είναι μια καλή επιλογή για να βρούμε το σημείο εκπομπής. Στη συνέχεια, ένας γεωφυσικός ανιχνευτής με εικόνες εδάφους σφραγίζει την έρευνα και το αν θα πρέπει να γίνει ανασκαφή ή όχι.
Είναι πολύ σημαντικό στο να δουλεύουμε ανιχνευτές γεωφυσικούς με εικόνες, γιατί μπορούμε έτσι να δούμε το σχήμα του αντικειμένου, το βάθος και την ταυτότητά του. Χωρίς αυτόν τον τρόπο θα χρειαζόταν να σκάβουμε στα τυφλά και πιθανόν να μην εντοπίσουμε σωστά το αντικείμενο. Η κάθε έρευνα είναι μια πρόκληση και τίποτα δεν είναι δεδομένο. Ώσπου να ολοκληρωθεί η έρευνα και να βρεθούν τα αντικείμενα, όλα είναι ενδείξεις. Πολλά και σαν αντικείμενα εδώ. Δίπολο και κενάκι από κάτω. Όταν ένα αντικείμενο είναι θαμμένο οριζόντια, ένας πόλος υπάρχει κόκκινο. Όταν είναι στο πλάι θαμμένο, δηλαδή αν πάρουμε μια σφαίρα αυτό το αντικείμενο και το βάλουμε έτσι στο πλάι θαμμένο, θα μας δείξει θετικό αρνητικό πόλο. Οπότε θα είναι μπλε κόκκινο. Όταν είναι μόνο έτσι, θα είναι μόνο κόκκινο. Είναι ένας πόλος. Όλα τα πράγματα τα μεταλλικά, τα αντικείμενα στον πλανήτη αυτόν που βρίσκονται θαμμένα στο έδαφος, δεν βλέπω κάποια αντικείμενα, θα τα δούμε μετά. Θα τα δούμε εδώ. Κάτι άλλο σήμερα δεν μπορούμε να κάνουμε. Τώρα θέλει πιο σκέψη να δούμε. Ζήσε πραγματική εμπειρία.